εκλογές επιμελητηρίου Καβάλας 2024, έχουμε debate, μόνο όμως με έναν υποψήφιο. 24, 25 και 26 Νοεμβρίου 2024 έχουμε τις εκλογές για την ανάδειξη της νέας διοίκησης του επιμελητηρίου Καβάλας. Κύριε Σαρή, έχοντας συνομιλήσει προσωπικά με πολλούς επιχειρηματίες, όχι μόνο στην πόλη αλλά και στον υπόλοιπο νομό, το ερώτημα που μου θέτουν δεν είναι αν θα ψηφίσουν Γιάννη Σαρή ή Γιάννη Παναγιωτήδη, αλλά τι θα κάνει όποιος και αν βγει για να στηρίξει εμάς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Εμείς είμαστε υποτίθεται η ραχοκοκαλιά της τοπικής οικονομίας, αλλά τόσα χρόνια δεν βλέπουμε δίπλα μας το επιμελητήριο Καβάλας. Τι θα κάνει για να μας στηρίξει η νέα διοίκηση? Το βασικό το οποίο θα πρέπει να γίνει και θα γίνει είναι η ενημέρωση, κάτι το οποίο προστατεύει τις επιχειρήσεις, είναι κάτι λείπει μέχρι σήμερα και θεωρούμε τα πιο βασικά. Η ενημέρωση, τα σεμινάρια τα οποία θα πρέπει να γίνουν προς τις επιχειρήσεις και καθώς επίσης και τα προγράμματα τα οποία θα πρέπει να γίνουν για να ενισχύσουν την οικονομία της κάθε επιχείρησης. Αυτό όσον αφορά την ενημέρωση, κύριε Σαρή, όσον αφορά την προώθηση των προϊόντων που παράγει αυτός ο νομός Καβάλας, μιλάμε για έναν νομό ο οποίος δεν έχει μόνο επιχειρήσεις στις υπηρεσίες, δεν έχει μόνο επιχειρήσεις του παραγωγικού τομέα, αλλά έχει και πάρα πολλές τουριστικές επιχειρήσεις. Όσον αφορά την προώθησή τους, όχι μόνο στην εγχώρια αγορά, αλλά και στην αγορά, ας ξεκινήσουμε της Ευρώπης, ας φτάσουμε μείνουμε μόνο προς τα εκεί, τι μπορεί να κάνει το επιμελητήριο Καβάλα, τι μπορεί να κάνει η καινούργια διοίκηση? Η Καβάλα και η Θάσος είναι τα στολίδια της Βορείου Ελλάδος. Πολύ βασικά για εμάς, το οποίο πιστεύουμε και θα γίνει, είναι η εξωστρέφεια. Η εξωστρέφεια τι σημαίνει? Συνεργασία με άλλα επιμελητήρια σε όλη την Ευρώπη και με άλλους οργανισμούς. Είναι αυτό που μπορεί να ενισχύσει την προσπάθεια όλων στον νομό Καβάλας, ώστε να γνωρίσουν ακόμη περισσότερο και να βάλουμε πιο γερές βάσεις και στο κομμάτι του τουρισμού και στις μεταπίσεις και στις υπηρεσίες στον νομό Καβάλας. Όσον αφορά την προώθηση, να επανέλθω στο κομμάτι αυτό, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι όχι μόνο η συμμετοχή σε εκθέσεις, αλλά και η ίδια η διοργάνωση εκθέσεων. Το επιμελητήριο Καβάλας έχει έναν σπουδαίο εκθεσιακό χώρο, ο οποίος όμως τον βλέπω να αξιοποιείται μόνο μια φορά τον χρόνο. Εδώ τι μπορεί να προσθέσει η καινούργια διοίκηση ώστε να αξιοποιηθεί έτσι περαιτέρω το εκθεσιακό κέντρο της Καρβάλης? Είναι στις θέσεις μας. Αυτό το οποίο έχουμε πει, ότι η Καβάλα έχει προϊόντα και αγροτικά προϊόντα και υπηρεσίες που μπορούν να προωθηθούν, καθώς επίσης και μαθητικές διοργανώσεις. Είναι από τους στόχους μας, είναι από τα κομμάτια τα οποία υποσχεθήκαμε και θα γίνει. Δεν θέλουμε ένα επιμελητήριο το οποίο να έχει ένα εκθεσιακό με κλειστές πόρτες και να λειτουργεί μόνο 2 μέρες. Αυτό το οποίο θέλουμε, ένα εκθεσιακό κοντά στην Καβάλα, ώστε να μπορεί και η Καβάλα να νιώθει δίπλα και ο κόσμος και οι επιχειρηματίες να αντιλαμβάνουν τον λόγο που πρέπει να συμμετέχουν. Με όσες επιχειρήσεις έχετε μιλήσει, κύριε Σαρή, σας έχουν ρωτήσει τι θα κάνετε για να μπορέσετε να φέρετε τις διεκδικήσεις σας ενώπιον της ελληνικής κυβέρνησης, διότι θεωρούν ότι όχι μόνο το επιμελητήριο δεν είναι κοντά, αλλά θεωρούν ότι και οι κυβερνήσεις δεν είναι κοντά τους και ότι στην ουσία τις οδηγούν σε οικονομική αφέμαξη, τις οδηγούν σε στραγγαλισμό, σε θάνατο. Εκεί πέρα τι μπορεί να βοηθήσει η νέα διοίκηση ώστε να γίνει ακόμα πιο διεκδικητικό το επιμελητήριο για τις ίδιες τις επιχειρήσεις? Αυτό το οποίο ξεκαθαρίσαμε εξ αρχής είναι ότι το επιμελητήριο Καβάλας την επόμενη μέρα με τη ριζική αλλαγή ότι ο ρόλος θα είναι πιο διεκδικητικός. Δεν δεχόμαστε οποιαδήποτε κυβέρνηση κι αν είναι να μην μεταφέρουμε τα προβλήματα των επιχειρήσεων. Δεν μας ενδιαφέρει οποιαδήποτε κυβέρνηση και είναι πάνω. Εμείς μάθαμε να συγκρουόμαστε, μάθαμε να αγωνιζόμαστε και αυτό θα κάνουμε και την επόμενη μέρα. Ένα επιμελητήριο διεκδικητικό, απαιτητικό, ώστε να μπορεί να δίνει λύσεις στα προβλήματα των επιχειρήσεων και όχι να πρόσκειται κάπου σε οποιοδήποτε φορέα ή με οποιοδήποτε τρόπο να ακούει και να παπαγαλίζει. Εμείς είμαστε εξ αρχής κάθετοι ότι από την πλευρά μας δεν θα γίνει. Μάλιστα.
Πολλής λόγος γίνεται τώρα τελευταία για την δύναμη της τεχνολογίας, των σύγχρονων εργαλείων. Θα ήθελα να ρωτήσω εσάς, κύριε Σαρή, με ποιον τρόπο σκοπεύετε να την αξιοποιήσετε όλη αυτή τη δύναμη σε έναν νομό ο οποίος εκτός των άλλων έχει πολλά προβλήματα και με την χρήση της τεχνολογίας, με τις ταχύτητες σύνδεσης στο ίντερνετ, με την εξοικείωσή τους στις νέες τεχνολογίες. Τι μπορεί να κάνει εκεί η νέα διοίκηση του Επιμελητήριου Καβάλας? Σε αυτό το οποίο θα εντείνουμε και το έχουμε ακούσει ότι έχει ξεκινήσει, απλά δεν το βλέπουμε να τρέχει με γρήγορους ρυθμούς, είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός. Δεν γίνεται σήμερα ημέρα να μιλάμε για ψηφιακό μετασχηματισμό και να μην το βλέπουμε στην πράξη, ακόμα από το ίδιο το Επιμελητήριο. Όταν χρειάζεται οποιοδήποτε επιχειρηματίας ένα απλό χαρτί, να χρειάζεται να μπορεί να εξυπηρετείται πολύ πιο εύκολα. Και επίσης, όταν μιλάμε πλέον και βλέπουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι το μέλλον, θα πρέπει και αυτό το κομμάτι σιγά σιγά να μπει και στις υπηρεσίες του Επιμελητήριου Καβάλας. Γιατί πιστεύετε ότι είναι κατάλληλη στιγμή για μια ριζική αλλαγή, όπως το όνομα της παράταξής σας, στη διοίκηση του Επιμελητήριου Καβάλας? Αν όχι τώρα, πότε? Σκεφτείτε ότι όλοι οι προηγούμενοι συνυπήρχαν καλώς ή κακώς 20 με 25 χρόνια. Εμείς είμαστε εδώ, είναι η νεολαία, είμαστε από 40 ως 50 χρονών, όλοι οι επαγγελματίες, όλοι οι επιχειρηματίες, οι οποίοι αφουγκράζουν τα προβλήματα της καθημερινότητας, είμαστε εδώ χωρίς δεσμεύσεις, χωρίς εξαρτήσεις, για να ανταποκριθούμε στο κάλεσμα του κόσμου. Ο κόσμος έχει ανάγκη από αλλαγές και εμείς υποσχόμαστε ότι θα είμαστε εδώ και την επόμενη μέρα θα εφαρμόσουμε όλο το σχέδιο το οποίο έχουμε καταθέσει. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σαρή. Να είστε καλά και καλή επιτυχία στις εκλογές. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.